Λοιπόν, παιδιά, ήρθαμε και στο δεύτερο part και πήρα αυτά εδώ. Έπαιξα λίγο χωρίς να τραβήξω βίντεο. Συγγνώμη, αλλά άμα σας πειράξε, αυτό το βίντεο λογικά θα είναι πιο μικρό από το άλλο, επειδή μπορώ. Πήρα το Gravity Coil και το αλεξίπτωτο για να δείτε πόσο χρήσιμα είναι και τα δύο μαζί. Πραγματικά είναι πάρα πολύ χρήσιμα. Φαντάστικα, μη σας πω. Πολύ ωραία. Μπορείς να πηγαίνεις όπου θέλεις και όποτε θέλεις, επειδή μπορείς. Όχι ρε, έπεσε ο Λουκάς. Εκεί πέρα το λέει. Λοιπόν, έτσι. Φτάσαμε, είμαστε ok. Ωραία. Οπότε πηγαίνουμε εδώ. Περιμένουμε λίγο έτσι από τους παπάρες μέχρι να γίνει το τέτοιο. Εδώ να γίνει το επόμενο stage και μου φαίνεται είναι το ίδιο. Γιατί δεν πειράζει. Τελειώσαμε. Όχι, σε 5 λεπτά θα το κλείσω το βίντεο, παιδάκια. Λοιπόν, φάση. Βγάζουμε και αυτό και τέλος. Αλλά το κινητό μου είναι Android, οπότε καταλαβαίνετε ότι γι' αυτό κολλάει. Λοιπόν, αυτός είναι ο Εμίλιο 61, είναι ο αδερφός μου, αυτός, και είναι στο δίπλο δωμάτιο. Αυτός εδώ, ναι, το βλέπετε. Είναι πάρα πολύ ωραία ντυμένος. Τον παραδέχομαι. Λοιπόν, τώρα έλα να το φτάσω. Το φτάσα ρε, ξέρετε γιατί. Επειδή μπορώ. Και ναι, συνεχίζουμε. Λέω μαλακίες τώρα, δεν πειράζει. 7 λεπτά κλείνουμε το βίντεο. Και θα ανεβεί άλλη φορά. Το πρώτο ήταν μεγαλύτερο, το ξέρω, χαίστηκα κιόλας. Ναι. Λοιπόν, θα πάμε εδώ με τον Λουκά και τον Εμίλιο. Ωραία. Τον αδερφό μου δηλαδή. Πολύ ωραία. Τα καταφέραμε. Είμαστε 30, ωραία ομαδούλα. Έτσι εγώ και ο Δημήτρης και ο Λουκάς μαζί έτσι ενωμένοι. Πολύ καλά. Έτσι πρέπει να είμαστε ενωμένοι η ομάδα. Ο αδερφός μου ξέρει πολύ καλύτερα το παιχνίδι αυτό από μένα. Άσχετα που εγώ το παίζω σε κινητό και αυτός το παίζει αυτή τη στιγμή σε PC. Αλλά ναι. Κοίτα τώρα πως θα πεθάνει. Τον τυχερό σώθηκε. Αλλά άμα πέσει το άγαλμα την έχουν κάτσει. Αυτός είναι εκείνο ο αδερφός μου. Τι φάση. Κοίτα. Έχει παγιδευτεί εκεί. Κάτσε να πάω να τον... Όπα. Θα πεθάνω τώρα, θα πεθάνω. Και the cooking. Ρε. Για όνομα του Κυρίου και της Ανατζίας. Λοιπόν, συνεχίζουμε τις μαλακίες μας. Η ατρόμητη τριάδα συνεχίζει. Λουκάς, Εμίλιος 61 και Μπάθαλος, Κυριάκος, εγώ δηλαδή. Ο Λουκάς έχει μείνει κάτω. Ωραία. Να σε παιχταρά μου. Έλα η τριάδα.
Α, τι κάνεις? Δεν έβαλε τη φατσούλα. Μπράβο, παιδιά. Ο Λουκάς την παίζω. Ωραίος, ωραίος. Σταθερός Λουκάς. Τι άλλο. Ωραίος, μ' άρεσε. Ήταν καλό. Εδώ πέρα, Άννα, γεια σου, εδώ πέρα πάντα πηγαίνουμε. Σε αυτή την πίστα το καλύτερο μέρος και το πιο σταθερό είναι αυτό εδώ. Ναι, όντως, γιατί εγώ το παιχνίδι το παίζω πολύ παλιό, είναι αρκετά παλιό. Και ναι, λοιπόν, θα μείνουμε εδώ. Δεν θα κουνηθούμε τώρα προς το παρόν πουθενά αλλού. Λοιπόν, Ερνής. Αυτός τώρα για να πάρω το τραμπολίνο. Α, ναι, πέθανε για να πάρει το τραμπολίνο, ναι, γιατί δεν σε βγάζει όταν νικάς εκεί πέρα. Ναι. Σωστός ο παίκτης. Γι' αυτό δεν συμπαθώ πάρα πολύ τα Android, γιατί ναι, δεν είναι και τόσο καλά κινητά. Δηλαδή τώρα τι ήταν αυτό? Λοιπόν, είναι τι είναι αυτό το κύριε αδερφέ μου, κύριε Εμίλη? Εγώ πάω να κάτσω, θα πεθάνω τώρα, αλήθεια. Όχι, εντάξει, ήτανε φανερό, εντάξει, ήταν λίγο δύσκολο να φύγω αυτό. Δυστυχώς έχασα. Δεν πειράζει, μην κλάψεις. Έχασα ρε γαμό, τελειώσαμε. Ναι, Λουκά. Άλλη μία πίστα. Λοιπόν, αυτή είναι η τελευταία πίστα. Ωραία, είναι η τελευταία πίστα. Το Λουκά δεν τον πολύ αρέσει αυτό το παιχνίδι, αλλά για μένα το έπαιξε για μένα. Επειδή είναι ωραίος φίλος. Ευχαριστώ πολύ, Λουκά, που έπαιξες με το ζόρι ένα παιχνίδι που εντάξει, σ' αρέσει λίγο, αλλά όχι και πολύ. Δεν με πειράζει αυτό, τουλάχιστον μου το έπαιξε γιατί τον ήθελα. Και στα Roblox ίσως μπαίνει και ο αδερφός μου μαζί, γιατί παίζει Roblox. Εγώ το έχω γραφεί από κινητό, αυτός θα είναι από PC. Και ο Λουκάς με το κινητό του. Λοιπόν, παιδιά, την κάτσαμε τώρα, φοβάμαι. Πέσαμε μαλακά κάτω, σαν κουράδα. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω σας άρεσε, πατήστε ένα like, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι και εμείς τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!